Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft σε ένα καινούριο κόσμο. Πάμε λοιπόν στην περίπτωση του 26χρονου, του πάλι ποτέ πρωταθλητή της Sunset Είμαστε εδώ, Valley, επιβίωση, ο οποίος αν και είναι παραδόθηκε ελληνικό, όταν έγινε γνωστό και αναζητείται, είναι δεν έδωσε οδηγία. κάποιο κοινό τηλέφωνο, Το ακολούθησε φιλμικό είναι θα στο εξηγήσω σε ένα άλλο βίντεο. Δύο συσκευές κινητής τηλεφωνίας, Ωραία, μας μία πολύ πράσινου σε χρώματος, χιόνι, η αυτό άλλη δεν είναι μπλε καθόλου καλό. χρώματος και οι Δεν δύο ξέρω καλά. λειτουργικές, κατεστραμμένες και με Και σπασμένη την οθόνη και φυσικά χωρίς να περιέχουν κάρτες SIM. Τι ήθελε λοιπόν ο 26χρονος να κρύψει με αυτόν τον τρόπο για να μην έχουν προδοσία κοινωνική μετώπιση και καταστρέφοντας τα κινητά? Αυτό είναι κάτι που θα φανεί από την άρση του απορρίτου των επικοινωνιών. Υπάρχει μάλιστα σχετική εισαγγελική εντολή όπου θα ανασύρουν επικοινωνίες από την 1η Μαρτίου του 2026, 1,5 μήνα πίσω πριν το χρόνο του 19 να δουν τι ακριβώς επαφές είναι Φάτε ξύλο. όπως είναι ένα πρόσωπο το οποίο βαρύταται μάλλον έχει πάνω του βαριά ποινικά δίκτυα. Στο ποινικό κώδικα, Κώστα μου, να μην κρυβόμαστε, να μην τρεπόμαστε στην ελληνική τηλεόραση να πούμε την αλήθεια. Και τις σωματικές βλάβες, κατεξακολούθηση. τα δείξαμε το μεσημέρι, τα είπες όλα. Επιτέθηκε σε αστυνομικό, αναποδογύρισε επικοινωνιακό περιπολικό. Τουλάχιστον μια καταγραφή. 9 καταγραφές. Λοιπόν, μισό λεπτό, τι μου λένε το κοντρόλ. Μπαμ, μπαμ. Ναι. Τέλεια, μπροστά μας έχει πέτρα. Όχι, Απλά να μόνο μην ένα βγει, να μην πέτραξάκι. Όχι, μισό λεπτό. Να μην βγει. Μαζεύουμε πέτρα για πέτρινα Λοιπόν, εργαλεία. μισό λεπτό. Να μην βγει για τη δική Το της επόμενο που θα προστασία. κάνουμε είναι iron εργαλεία, άμα βρούμε iron. Εντάξει. Δεν θα χτίσω σπίτι, δεν νομίζω που Έχουμε μια εξέλιξη ανάση χρειάζεται. μισό λεπτό γιατί ήθελε να παρέμβει ένα πρόσωπο στον αέρα, αλλά καλό είναι να μην βγει αυτή Δεν η κάνω γυναίκα για τη Minecraft δική της βίντεο προστασία. στο Κάτι θέλει να πει, να μιλήσει με τη Μαρία. Ενημερώνουμε νομίζω κύριε πως Λέων το και θα σας τε. πω το Θανάση τώρα, αλλά θέλω και το σχόλιο του κύριου Λέων. Δεν είναι Έχουμε μια πέτρα. εξέλιξη τελευταία στιγμή, έχει επικοινωνήσει μια κυρία από το νοσηλευτικό προσωπικό του Ωραία, νοσοκομείου. Θέλει να διατηρήσει την ανωνυμία γιατί σπαθάκι και φοβάται. αξάκι. Αντιλαμβάνεσαι τώρα γιατί φοβάται. Όχι, θες Και να λέει βάλω ότι πρώτο σήμερα το στις 9.30 σπαθί. το βράδυ κλήθηκε νοσηλευτικό προσωπικό να πάρει δείγμα αίματος από τους 3 δράστες για τις Δεύτερη ψυχολογικές πίξο, εξετάσεις. τρίτο Σύμφωνα με την Α. νοσηλεύτρια, αυτό θα έπρεπε να έχει γίνει από την πρώτη Και στιγμή. τέταρτα πλάνς. Και τα υπόλοιπα Τώρα όμως. 9 το βράδυ πήραν δείγμα, λέει. Εύλογη παρατήρηση. Το θετικό είναι ότι πήρανε δείγμα. Δηλαδή και θα έπρεπε να θα πάρω γίνει και το κλινική κολλάκι, ιατροδικαστική εξέταση και μετά θα στρατομοπή πρέπει να ήταν ψήσω το μέσα iron. στο χώρο, Οπότε- γιατί είπαμε ότι μπορεί να μην υπάρχουν Και κακώσεις, αυτό, μπορεί και όμως αυτό, πρέπει να και αποκλείσουμε τα αυτό. πάντα Ωπα, ως ρε, ιατροδικαστές. πάρα Άρα πολύ περίεργο. εδώ έχουμε ένα θύμα και έχουμε και κάποιους ανθρώπους που ήταν μέσα. Ήταν βίντεο στο Προφανώς, που για να αποκλείσουμε τα πάντα θα πληρώνει πρέπει να ελέγξουμε τα πάντα. για να Τώρα το γεγονός ότι παίρνει έγινε βέβαια με μια OP καθυστέρηση items. σημαντική, Απλά σας θέλω να το ξέρετε, σημαίνει πληρώνει ότι ο κάποιες ΠΑΚ ουσίες οι οποίες μεταβολίζονται για να γρήγορα έχει ό,τι πιθανά έχει, και να μην OP να μην items ανοιχνευτούν. και Γιατί τέτοια, οπότε πρέπει να πληρώνει. δούμε βέβαια και το τι ακριβώς πήραμε. Πήραμε μόνο αίμα, πήραμε και δεν θα ούρα. πάω Αν εδώ έχουμε πάρει μέσα. διπλά δείγματα, δηλαδή αίμα ούρων Πες από να το κάθε έχει, άτομο, πες να έχει το ακόμα κι αν τίποτα. σκεφτήκανε, όποιος το σκέφτηκε Πες τέλος να έχει πάντων μια ότι τρύπα, θα μεταβολιστεί παιδιά. στο αίμα, Με ναι, το μπορεί να ισχύει, τρυπίδα. αλλά στα ούρα παραμένει πολύ μεγαλύτερο διάστημα. Ωραία, Έχουμε φίλε. Ένιωσε την ανάγκη αυτό το πρόσωπο η πώς πάμε νοσηλεύτρια κάτω. να επικοινωνήσει μαζί μας, να το πει αυτό. Λέει Όχι, ότι είναι ορθή Ακόμα παρατήρηση, χειρότερα. θα έπρεπε να γίνει πιο γρήγορα. Δηλαδή τουλάχιστον το Νομίζω πρωί ότι ας θα πούμε, πάω εγώ καλύτερα. και ένα άλλο πρόσωπο το Τώρα οποίο θα θέλει δω να πει καλύτερα. όχι, αύριο Κοπεράκι, Θανάση, για να παιδιά. πάμε στις μαρτυρίες. Ήθελα να πω το γεγονός ότι έκλεισε η κοπέλα το κατάλημα. Δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο. Πάρε φίλε. Ερμηνεύεται ή η 23χρονη της είχε Εντάξει, απογορευτεί κάνει η είσοδος στο λάθος. συγκεκριμένο ξενοδοχείο και δεν μπορούσε να κλείσει, Ή όχι. ή δεν ήθελε καν Ωραία, να απλά φαίνεται ότι μπαίνει Μπα. μαζί της στο ξενοδοχείο. Και να έχει Μισό το λεπτό, σε λίγη δαμανιάρι. ώρα θα ακούσουμε και τη μαρτυρία του Ωραία, ή νομίζω της πως το 23χρονης. Για πρώτη φορά σπάει τη σιωπή του στις αποκαλύψεις, όμως θα πάρουμε το νήμα της ιστορίας Μια του γρήγορη φίλες και φίλοι, γιατί είναι ουσιαστικές και οι μαρτυρίες των διασωστών του ΕΚΑΒ. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ και ο κύριος Λέων, καθώς καταγράφουν την ακριβή εικόνα στην οποία αντίκρισαν την άτυχη Μυρτώ. Πριν ξεκινήσουμε από εκεί όμως, θέλω να ξεκινήσουμε με αυτό το οποίο καταγγέλει η επιστήθεια φίλη της. Τι λέει αυτή η κοπέλα, η οποία μιλάει σε αποκαλύψεις, να ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί έχουμε δώσει και μια υπόσχεση στην οικογένεια ότι και αυτή την